Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι Δευτέρα, 13 Μαρτίου του 2023. Ξεκινάμε από τα γεγονότα που είναι σε εξέλιξη στην Ουκρανία. Ο πόλεμος γύρω από την πόλη Μπαχμούτ συνεχίζεται. Έχω δει αρκετές αναφορές και ουκρανικές, κυρίως ουκρανικές. Μάλιστα από κάπου υπάρχει διέρευση και ο χάρτης καταστάσεως στην πόλη Μπαχμούτ. Σύμφωνα με αυτόν υπάρχουν 11 ταξιαρχίες ταγμένες του Ουκρανικού στρατού, 2 ταξιαρχίες πυροβολικού, 2 ταξιαρχίες ασφάλειας, μία μηχανοκίνητη και μία μηχανοποιημένη, δηλαδή μία με ερπιστροφόρα, μία με τροχοφόρα. 2 ταξιαρχίες μηχανοκίνητες και 5 ταξιαρχίες πεζικού, 11 συνολικά. Επίσης υπάρχουν 7 τάγματα πεζικού, κάποια μηχανοκίνητα, κάποια μηχανοποιημένα και κάποια σκέτο πεζικό, ένα σύνταγμα επιθετικής αναγνώρισης, και αυτά είναι από την πλευρά των Ουκρανών. Και από την πλευρά των Ρώσων υπάρχουν μόνο 3 τακτικά συγκροτήματα της Βάγνερ, μηχανοκίνητου πεζικού της Βάγνερ, δηλαδή ενισχυμένα τάγματα πεζικού, μηχανοκίνητα τάγματα πεζικού. Δεν ξέρω, εγώ πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλες δυνάμεις, δεν έχει δηλαδή την διάταξη των ταξιαρχιών πυροβολικού της Ρωσίας. Εν πάση περιπτώσει, αυτά γίνονται γύρω από την... Και ενώ γίνονται αυτά, έρχεται ένας Γάλλος πρέσβης, ο κύριος Μισελ Ντικλό, και ούτε λίγο ούτε πολύ λέει στους συμμάχους και στη Γαλλία ότι να κερδίσεις τον περιορισμένο πόλεμο για να μην χρειαστεί να διεξάγεις έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Δηλαδή λέει, ενισχύστε την Ουκρανία να κερδίσει τον πόλεμο, γιατί αλλιώς υπάρχει κίνδυνος να μετατραπεί σε γενικότερη σύγκρουση. Λοιπόν, για να δούμε το άρθρο του, το οποίο δημοσιεύτηκε στη Le Monde και μεταφράστηκε στα ελληνικά από το Αθηναϊκό Πρακτορείο. Ένα χρόνο μετά τη ρωσική εισβολή, η μετατροπή του πολέμου σε μια γενικευμένη σύγκρουση αποτελεί έναν όλο και μεγαλύτερο κίνδυνο. Δεν μπορούμε, για παράδειγμα, να αποκλείσουμε την παροχή στρατιωτικής υποστήριξης της Κίνας προς τη Ρωσία, κάτι που θα οδηγήσει σε επιβολή κυρώσεων από την Ουάσιγκτον στο Πεκίνο και την συνακόλουθη κλιμάκωση της ένταξης ανάμεσα στις 2 χώρες. Ένα άλλο σενάριο είναι το άνοιγμα ενός δεύτερου μετώπου, για παράδειγμα στο Ιράν, που θα οδηγήσει σε μια γενικότερη ανάφλιξη ολόκληρη τη Μέση Ανατολή. Για τους Δυτικούς, το δίλημμα μοιάζει με εκείνο που περιέγραφε το 1951 ο Ρεϊμόν Αρών: να κερδίσεις τον περιορισμένο πόλεμο για να μην χρειαστεί να διεξαγάγεις έναν ολοκληρωτικό πόλεμο. Οι ηγέτες μας πρέπει να σκεφτούν σοβαρά αυτό το δίλημμα, πολύ περισσότερο καθώς φαίνεται να αναδύεται μια νέα εποχή συγκρούσεων ανάμεσα στη Δύση και την Ανατολή, υπό το βλέμμα ενός Νότου με νέα αχαλήνωτα μέλη, εννοεί μη ελεγχόμενα μέλη, όπως είναι η Ινδία, η Τουρκία, η Σαουδική Αραβία και το Ιράν, που κοιτάζουν αποκλειστικά τα συμφέροντά τους. Γιατί η Γαλλία τα συμφέροντά της δεν βλέπει? Οι μεγάλοι παίκτες της Δύσης και οι σύμμαχοί τους στην Ασία πρέπει να λάβουν υπόψη 2 επιβαρυντικούς παράγοντες. Ο ένας είναι η αύξηση του πυρηνικού κινδύνου και ο δεύτερος είναι η ουσιαστική αχρήστευση του Συμβουλίου Ασφαλείας λόγω των κολλημάτων που θέτουν οι Ρώσοι. Τι πρέπει να γίνει λοιπόν? Η πιο άμεση δράση αφορά την Ουκρανία. Οι δυτικοί ηγέτες πρέπει να εργαστούν για τον τερματισμό του πολέμου το συνταμότερο δυνατό, όχι επικυρώνοντας τα εδαφικά κέρδη των Ρώσων, αλλά παρέχοντας στις ουκρανικές δυνάμεις τα μέσα που χρειάζονται για να διασπάσουν το ρωσικό μέτωπο και να απειλήσουν σοβαρά τις ρωσικές θέσεις στην Κριμαία. Όπως σας είπα, ότι η κύρια προσπάθεια της αντεπίθεσης της Ουκρανίας θα είναι η διάσπαση του μετώπου από τη Ζαπορίζια προς τον Μπερντιάνσκ και από εκεί και μετά να στραφούν προς την Κριμαία. Μόνο εφόσον ο Πούτιν νιώσει ότι μπορεί να χάσει την Κριμαία, θα συρθεί σε διαπραγματεύσεις, έστω και αν παραλλήλως απειλεί με τη χρήση πυρηνικών όπλων. Το δεύτερο που πρέπει να κάνει η Δύση είναι να αποκαταστήσει με τον Νότο μία σχέση εμπιστοσύνης. Ο πρόεδρος Μακρόν έχει δίκιο που παίρνει πρωτοβουλία σε αυτήν την κατεύθυνση
για την καλύτερη συνδιαχείριση των παγκοσμίων κοινών αγαθών, όπως κλίμα, βιοποικιλότητα, ανάπτυξη, υγεία κλπ. Τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας θα μπορούσαν επίσης να εξετάσουν τη δυνατότητα διεύρυνσης ή μεταρρύθμισης του Συμβουλίου, καθώς και περιορισμού του δικαιώματος του βέτο. Η τρίτη γραμμή δράσης είναι η Ευρώπη. Έχει ζωτική σημασία για την τελευταία να σχεδιάσει τον εξοπλισμό της, ώστε να μην είναι υποχείριο της Ανατολής ή της Δύσης. Προϋπόθεση για μια ισχυρή Ευρώπη, όμως, είναι η αναγνώριση του παράγοντα που την απειλεί και δεν είναι άλλος από τη ρωσική ηγεμονία. Ο Μισελ Ντικλό είναι πρέσβης επιτιμή και σύμβουλος στο Institut Montaigne. Λοιπόν, εγώ έχω να παρατηρήσω το εξής σε σχέση με αυτά που είπε ο κύριος πρέσβης. Οι θέσεις του εντάξει είναι σεβαστές, έχει το λόγο του για να τα λέει αυτά, ότι λέει ότι πρέπει είτε να διευρυνθεί είτε να μεταρρυθμιστεί το Συμβούλιο Ασφαλείας του ΟΗΕ. Υπόψη ότι τέτοιο αίτημα, και μάλιστα πιεστικό, έχει και ο Ερντογάν. 2 φορές στη Γενική Συνέλευση του ΟΗΕ το έθεσε μεταπιτάσεως να διευρυνθεί και η Τουρκία να γίνει μόνιμο μέλος στο νέο διευρυμένο Συμβούλιο Ασφαλείας, εκπροσωπούσα τον εαυτό της, τον τουρκικό κόσμο, τον λεγόμενο τουρκικό κόσμο και τους μουσουλμάνους, που λέει ότι τώρα δεν εκπροσωπούνται οι μουσουλμάνοι. Εδώ να σημειώσω ότι η μεταρρύθμιση της κοινωνίας, καταρχάς η ίδρυση της κοινωνίας των εθνών έγινε μετά τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο και έγινε από τους νικητές του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου. Η ίδρυση του Οργανισμού Ηνωμένων Εθνών αποτελεί μεταξέλιξη της κοινωνίας των εθνών, και η ίδρυση του Συμβουλίου Ασφαλείας έγινε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και πάλι από τους νικητές. Τα 5 μόνιμα μέλη είναι οι 5 μεγαλύτερες νικήτριες δυνάμεις του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Τώρα λοιπόν λέει και ο Ερντογάν, τώρα λέει και ο Γάλλος πρέσβης, ότι θα πρέπει να μεταρρυθμιστεί το Συμβούλιο Ασφαλείας. Άρα τι σημαίνει, έχουμε ήδη Παγκόσμιο Πόλεμο και δεν το ξέρουμε? Αυτό κρατήστε το. Το έχουμε πει πολλές φορές ότι ένα βασικό πρόβλημα της Ευρώπης είναι ότι δεν είναι ένωση. Λέγεται Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά δεν είναι ένωση. Άλλα λέει ο Γάλλος, άλλα λέει ο Γερμανός. Δηλαδή, ενώ ο Γάλλος λέει να ενισχύσουμε την Ουκρανία με τέτοιο τρόπο ώστε να νικήσει τη Ρωσία και να την υποχρεώσει για να τελειώσει ο πόλεμος, για να μην γίνει κάτι μεγαλύτερο, μην γίνει ολοκληρωτικός ο πόλεμος, έρχεται τώρα ο κύριος Βόλφανγκ Ίσιγκερ, ο οποίος, όχι Κίσιγκερ, Ίσιγκερ, ο οποίος ήταν για χρόνια, είναι πραγματικά μια πολύ σημαντική προσωπικότητα στη Γερμανία, γιατί ήταν για χρόνια ο υπεύθυνος της διάσκεψης ασφαλείας του Μονάχου. Πολύ σημαντικό θέμα, δηλαδή παγκόσμιας σημασίας. Αυτός τι μας λέει λοιπόν? Λέει να προετοιμαστεί η Δύση για την ειρηνευτική διαδικασία. Το ψιλοθολώνει φυσικά, αλλά κοιτάξτε τι λέει. Ο Βόλφανγκ Ίσιγκερ, Γερμανός ειδικός σε θέματα ασφάλειας, πρώην επικεφαλής της διάσκεψης του Μονάχου για την ασφάλεια για πολλά χρόνια, εισηγείται να υπάρξει προετοιμασία των συνθήκων και του πλαισίου για την διεξαγωγή ειρηνευτικών διαπραγματεύσεων ανάμεσα σε Ουκρανία και Ρωσία. Πέρα από τις παραδόσεις όπλων και την οικονομική υποστήριξη, πρέπει να δώσουμε προοπτική ειρήνευσης, καθώς προβάλλουν ερωτήματα και αμφισβητήσεις στη ΣΥΠΑ και στη Γερμανία, τονίζει ο Ίσιγκερ σε άρθρο του που δημοσιεύθηκε στο σημερινό φύλλο της εφημερίδας Tagesspiegel, που εκδίδεται στο Βερολίνο. Φυσικά το ζήτημα δεν είναι να απαιτήσουμε η Ουκρανία να δείξει βούληση να διαπραγματευτεί τώρα, σήμερα που το ζητάμε. Η Ουκρανία θα αποφασίσει μόνη της γι' αυτό. Και επί του παρόντος αυτό το βήμα θα αποτελούσε εν μέρει συνδικολόγηση με την επιτιθέμενη Ρωσία. Όμως, προσθέτει, επήγει να ξεκινήσουμε να προετοιμαζόμαστε από τώρα για την ειρηνευτική διαδικασία για την Ουκρανία. Η Δύση, συμπεριλαμβανομένης της γερμανικής κυβέρνησης, μοιάζει γυμνή χωρίς επιχειρήματα μπροστά σε διάφορους παράγοντες της Γερμανίας, όπως ο Βάκενχετ, ο Σβάρτσερ και ο Πρέχτ, όταν απαντώντας στην κατανοητή ερώτηση πότε θα αναλυθεί η ειρηνευτική πρωτοβουλία,
δίνει μόνιμα την στερεότυπη απάντηση πως δεν υπάρχουν οι προϋποθέσεις για να γίνουν διαπραγματεύσεις επί του παρόντος, λέει στο άρθρο του ο Ίσιγκερ. Σημειώνεται ότι προσωπικότητες στη Γερμανία όπως η αριστερή πολιτικός Ζάρα Βάγκενχετ, αυτοί οι τρεις που προαναφέραμε, η ακτιβίστρια Άλις Σβάρτσερ και ο συγγραφέας Ρίχαρντ Ντάβιντ Πρέχτ καλούν να διεξαχθούν ειρηνευτικές συνομιλίες το ταχύτερο, κάτι που βρίσκει απήχηση στην κοινή γνώμη. Αυτό φοβούνται, ότι η κοινή γνώμη στη Γερμανία αρχίζει και να ζητάει ειρήνη. Οι εκκλήσεις τους ωστόσο προκαλούν επίσης έντονες αντιδράσεις, ειδικά από το Κίεβο, αλλά όχι μόνο. Διότι αντιδρούν οι Δυτικοί, πλέον και οι Ουκρανοί. Σου λέει, τι ζητάτε ειρήνευση όταν ο άλλος μας επιτίθεται. Από τη δική του πλευρά ο Ίσιγκερ εισηγείται τη δημιουργία διεθνούς ομάδας επαφής, παράλληλες με αυτή του Ραμστάιν. Αυτή του Ραμστάιν είναι ομάδα επαφής 50 κρατών περίπου που στέλνουν όπλα στην Ουκρανία. Αυτό στέλνει μια άλλη ομάδα επαφής που θα λειτουργεί παράλληλα με την ομάδα του Ραμστάιν. Και η ομάδα θα πρέπει να είναι ο πυρήνας ή τουλάχιστον μέρος της μεσολαβητικής ομάδας σε εύθετο χρόνο όταν αρχίσουν οι διαπραγματεύσεις. Αλλά λέει να το ξεκινήσουμε από τώρα. Στον πυρήνα του σχήματος αυτού, όπως το βλέπει ο Ίσιγκερ, πρέπει να συμμετέχουν η ΙΠΑ, η Βρετανία, η Γαλλία και η Γερμανία. Μπορεί, λέει, να συμμετέχουν και άλλοι εταίροι, όπως ο Καναδάς, η Ισπανία, η Πολωνία, η Ιταλία, τα κράτη της Βαλτικής, ο ΟΗΕ, η Ευρωπαϊκή Ένωση, ο ΟΑΣΕ και το ΝΑΤΟ. Θα πρέπει να γίνονται συνεχείς συναντήσεις σε επίπεδο Υπουργών Εξωτερικών για το συντονισμό της διαδικασίας, όπως το θεωρεί ο Ίσιγκερ. Τάσεται υπέρ του να συζητηθούν λεπτομερώς όλες οι επιλογές για την επίτευξη ειρήνης. Αυτή η μέθοδος είχε επιτυχία στην προσπάθεια αποκατάστασης της ειρήνης στη Βοσνία Ερζεγοβίνη τα χρόνια του 1990, τονίζει ο Ίσιγκερ. Πρέπει να διευκρινιστεί ιδίως πώς και από ποιον θα επιτηρείται η ειρηνευτική διαδικασία και το πλαίσιο για την απεμπλοκή των ενόπλων δυνάμεων των μερών, καθώς και ενδεχόμενη συμφωνία για την επιβολή ζωνών απαγόρευσης πτήσεων, λέει ο Ίσιγκερ στο κείμενό του, δίνοντας ιδέες στους ανθρώπους που τον διαβάζουν, που δεν είναι λίγοι. Επαναλαμβάνουμε ότι είναι μια πολύ σημαντική προσωπικότητα. Εδώ να πούμε ότι εκ των πραγμάτων, εάν οι χώρες που προανέφερε δημιουργήσουν μια τέτοια ομάδα επαφής, η οποία είναι για την ειρήνη και για τις διαπραγματεύσεις, αυτό εκ των πραγμάτων αποδυναμώνει την Ουκρανία. Διότι σου λέει η Ουκρανία, εδώ ο άλλος μου επιτίθεται, μου είχε πάρει το 20% των εδάφων, οι άλλοι συζητούν για ειρήνευση. Ποια ειρήνευση, πώς θα κάνω ειρήνευση? Αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχουν δύο τάσεις. Ο Γάλλος πρέσβης, που δεν είναι μόνο δική του φωνή, με κάποιους μιλάει αυτός, λέει δώστε όπλα να νικήσουμε τους Ρώσους για να φτάσουμε μετά στην ειρήνη, για να μην έχουμε έναν παγκόσμιο πόλεμο. Ο Γερμανός λέει για να κάνουμε μια ομάδα από τώρα χωρών να συζητούμε τα σενάρια της ειρηνευτικής διαδικασίας, μεταξύ αυτών ποιες μονάδες θα στείλουμε, τι τμήματα θα στείλουμε μεταξύ του επιτιθέμενου και του αμυνωμένου, ακόμα και ζώνη ασφάλειας αποχώρησης πτήσεων. Αυτά λοιπόν είναι δύο θέματα που αφορούν τον πόλεμο. Να πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η Μολδαβία. Λοιπόν, θυμάστε ότι προχτές και σε δύο συνεχόμενες εκπομπές αναφερθήκαμε στα επεισόδια που γίνονται στην Τυφλίδα, τα οποία ξέσπασαν με αφορμή τον νόμο περί ξένων πρακτόρων. Ένα νομοσχέδιο που έφεραν στη Βουλή η κυβέρνηση της Γεωργίας, που έχει στραμμένο το πρόσωπό της προς τη Μόσχα και είχε ως στόχο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και τις μη κυβερνητικές οργανώσεις, οι οποίες χρηματοδοτούνται από το εξωτερικό. Εκεί λοιπόν είχαμε πολύ σοβαρές για τα δεδομένα της Γεωργίας διαδηλώσεις, αναγκάστηκε η κυβέρνηση το πήρε πίσω. Εκεί η Ρωσία θεώρησε και το δήλωσε ότι ήταν μια απόπερα πραξικοπήματος παρόμοια με αυτή του Μεϊντάν στο Κίεβο το 2014, η Δύση από την πλευρά της, Ευρωπαϊκή Ένωση, η Γαλλία, οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής είπαν ότι ήταν δημοκρατική έκφραση και πρέπει να επιτρέπεται στο λαό η κυβέρνηση της Γεωργίας να εκφράζεται.
στην Μολδαβία. Η Μολδαβία λοιπόν είναι μια χώρα η οποία προέκυψε μετά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο στην ουσία. Θυμάστε στην Οθωμανική Αυτοκρατορία, την Οθωμανική περίοδο μάλλον, υπήρχε η ηγεμονία της Μολδοβλαχίας, ότι δεν υπήρχε Ρουμανία χώρα. Εν πάση περιπτώσει είναι μια χώρα μικρή, κατασκεύασμα του ψυχρού πολέμου, της ψυχροπολεμικής περίοδου, μια μικρή χώρα, φτωχή, πανφτωχή χώρα, ενώ ακουμπάνει το έδαφος στη θάλασσα, δεν έχει διέξοδο στον Εύξηνο Πόντο, εκεί για να είναι πνιγμένη. Σήμερα έχει περίπου 2,5 εκατομμύρια κατοίκους, πολύ φτωχή επαναλαμβάνω, και ταυτόχρονα είναι και κατά κάποιο τρόπο ακροτηριασμένη, γιατί ένα μέρος της από το 1990-91 έχει αυτονομηθεί και αποτελεί την αυτόνομη τη δημοκρατία της υπερνηστερίας, αυτοανακηρυχθήσα, που δεν αναγνωρίζεται από κανέναν και υπάρχει με την υποστήριξη της Ρωσίας. Εκεί λοιπόν γίνεται μια διελκυστίνδα της Δύσης και της Ρωσίας για το ποιος θα ελέγξει αυτή τη χώρα. Να πούμε ότι ο πληθυσμός της, κατά την άποψή μου, είναι Ρουμάνοι οι άνθρωποι, δεν υπάρχει μολδαβικό έθνος, απλά καλλιεργήθηκε αυτή η εθνική ταυτότητα ως Μολδαβοί. Μάλιστα σε κάποιες έρευνες που έγιναν είναι μισή-μισή, μισή λένε ότι είναι Ρουμάνοι, μισή λένε ότι είναι Μολδαβοί. Εν πάση περιπτώσει και η κοινωνία είναι διχασμένη. Άλλοι βλέπει προς τη Δύση, άλλοι βλέπει προς την Ανατολή, προς τη Μόσχα. Αυτές τις μέρες λοιπόν είχαμε διαδηλώσεις στο Κισινάου, είναι η πρωτεύουσα της Μολδαβίας, οι διαδηλώσεις εναντίον της κυβέρνησης. Τα θέματα είναι η οικονομία, ανέχεια, είπαμε ότι είναι μια πάρα πολύ φτωχή χώρα. Αυτό λοιπόν χαρακτηρίζεται από την κυβέρνηση εκεί, ότι έγινε στην Γεωργία, έγινε το ανάποδο εδώ. Χαρακτηρίζεται ως απόπειρα πραξικοπήματος της Ρωσίας στη Μολδαβία. Λοιπόν, η Μόσχα θέλει να ανατρέψει την φιλοευρωπαϊκή ηγεσία του Κισινάου, της πρωτεύουσας της Μολδαβίας. Η Μολδαβία δεν αντιμετωπίζει άμεσο στρατιωτικό κίνδυνο, αλλά έναν υβριδικό πόλεμο που διεξάγει η Μόσχα για να ανατρέψει την φιλοευρωπαϊκή ηγεσία, δήλωσε ο Μολδαβός Υπουργός Άμυνας σε συνέντευξή του, όπως μας μεταδίδεται από το Αθηναϊκό Πρακτορείο Ειδήσεων. Η Μολδαβία δεν αντιμετωπίζει άμεσο στρατιωτικό κίνδυνο. Αν και δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή στρατιωτική απειλή, η Μολδαβία επηρεάζεται από την παραπληροφόρηση και τις εντάσεις στην κοινωνία που προκαλεί η Ρωσία, δήλωσε ο Ανατόλιε Νοσάτιη, αναφερόμενος σε προβοκάτσιες που οργανώνονται με στόχο να σπείρουν το χάος και να αλλάξουν την πολιτική τάξη. Η αστυνομία της Μολδαβίας ανακοίνωσε χθες τη σύλληψη μελών δικτύου που θεωρείται ύποπτο ότι έχει οργανωθεί και κατευθύνεται από τη Ρωσία με στόχο την αποσταθεροποίηση της Μολδαβίας, με την ευκαιρία νέας διαδήλωσης κατά της φιλοευρωπαϊκής κυβέρνησης της γειτονικής στην Ουκρανία χώρας. Ο Λευκός Οίκος κατηγόρησε την Παρασκευή τη Μόσχα ότι επιδιώκει την αποδυνάμωση της κυβέρνησης της Μολδαβίας με στόχο να εγκαταστήσει μια κυβέρνηση της αρεσκίας της. Τι σας θυμίζει αυτό? Δηλαδή, δεν είναι ίδια τα πολιτεύματα στις ΗΠΑ και στη Δύση με το πολίτευμα που επικρατεί στην Ρωσία. Το πολίτευμα εκεί δεν θεωρείται δημοκρατικό, είναι αυταρχικό, αλλά εν πάση περιπτώσει οι πρακτικές όμως είναι ίδιες. Δηλαδή, όταν ο ένας μηχανισμοί της μιας πλευράς της Δύσης διοργανώνουν διαδηλώσεις στο Κίεβο ή στην Τυφλίδα, αυτές οι διαδηλώσεις είναι καλές για να ανατρέψουν κυβέρνηση που είναι φιλορωσική. Όταν οι μηχανισμοί της Ρωσίας διοργανώνουν διαδηλώσεις για να ανατρέψουν μια φιλοευρωπαϊκή κυβέρνηση στο Κισινάου στη Μολδαβία, τότε αυτές οι διαδηλώσεις είναι κακές. Γιατί το λέω αυτό? Για να μάθουμε τέλος πάντων να ξεχωρίζουμε την προπαγάνδα και να προσπαθούμε να βλέπουμε αντικειμενικά τα γεγονότα, τίποτα άλλο. Πάμε. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό το θέμα
της δολιοφθοράς στους Nord Stream, τους αγωγούς. Το έχουμε πει από την αρχή, ότι αν αποδειχθεί τελικά ότι έγιναν αυτό το σαμποτάζ, αυτή η δολιοφθορά από τους Αμερικανούς και τους Νορβηγούς, τότε νομιμοποιείται σε εισαγωγικά να απαντήσει με ένα ισοδύναμο κτύπημα η Ρωσία και έναντι της Αμερικής και έναντι της Νορβηγίας. Και επειδή πρόκειται για ένα κτύπημα μιας μεγάλης δύναμης στην υπερδύναμη της ΗΠΑ, δεν ξέρεις πού θα φτάσει αυτό. Εν πάση περιπτώσει, να πάω, κρατήστε το αυτό στην άκρη. Νομίζω, δεν ξέρω αν ήταν το 2015, κυκλοφόρησε Σεπτέμβριο στο Spiegel μία έκθεση της BND, της Γερμανικής Υπηρεσίας Πληροφοριών Εξωτερικού, η οποία αφορούσε τις κυπριακές τράπεζες και την φιλοξενία σε αυτές χρήματος, μαύρου χρήματος, λέει, από τη Ρωσία ή και από αλλού. Όταν βγήκε αυτό το δημοσίευμα, μετά από περίπου 2 ή 3 μήνες, θα έλεγα ότι ήταν σαν μια φωτοβολίδα που μας προειδοποίησε ότι έρχεται η κατραπακιά. Τότε έγινε η επίθεση από τη Δύση, από την Ευρωπαϊκή Ένωση, στις τράπεζες της Κύπρου, και είχαμε τότε τα κουρέματα και όλα αυτά που έχασαν πολλοί κόσμος, έχασαν τις περιουσίες τους, και διαλύθηκε στην κυριολεξία ένα σχετικά ισχυρό τραπεζικό σύστημα στην Κύπρο, που αποτελούσε και ζωοδότη της κυπριακής οικονομίας. Τότε, αμέσως μετά, υπήρχε και ένα δημοσίευμα του Spiegel που αφορούσε την ελληνική εμπορική ναυτιλία, και θα έλεγα ότι την στοχοποιούσε κατά τον ίδιο τρόπο που τότε που η Ελλάδα ήταν με την πλάτη στον τοίχο, δεν ξέρω αν ήταν το 2015 ή πιο πριν, αυτή τη στιγμή δεν είμαι έτοιμος, αλλά όπως το λέω όπως είναι, και αυτό προϊονιζόταν μια επίθεση στην ελληνική εμπορική ναυτιλία. Γιατί? Διότι ενώ μας είχαν διαλύσει όλους τους άλλους τομείς, τράπεζες, ενέργεια, όλα, ΟΤΕ, όλα μας τα πήραν όλα, η Ελλάδα ήταν υπερδύναμη και στον τραπεζικό τομέα και στον ενεργειακό τομέα. Η ΔΕΗ είχε αγοράσει τα μισά δίκτυα στην Ευρώπη, στην νότιο-ανατολική Ευρώπη, στα Βαλκάνια, και στον ΟΤΕ. Είχαμε όλους τους ΟΤΕ της Βαλκανικής. Και μετά την οικονομική κρίση του 10 που άρχισαν να μας κλαδεύουν. Ένα, μας καθάρισαν. Τότε λοιπόν η μόνη οικονομική δραστηριότητα των Ελλήνων που έμεινε ζωντανή ήταν η εμπορική ναυτιλία. Πήγαν να μας κλαδέψουν τότε. Πιθανόν δεν θέλουν ούτε αυτό να υπάρχει. Διότι μπορεί να βρεθούν κάποιοι θεατές μας εδώ και να πούν να υποστηρίζεις τους εφοπλιστές. Δεν είναι έτσι. Είναι μια ελληνική δραστηριότητα. Υπάρχουν πόσοι εκατοντάδες ή και χιλιάδες κυβερνήτες πλέον καπεταναίοι που παίρνουν 15.000 ευρώ το μήνα. Οι μηχανικοί παίρνουν 12, 13, 14, 15.000. Δηλαδή είναι μια ελληνική δραστηριότητα. Μπορεί τη μερίδα του λέοντος να την έχουν οι εφοπλιστές, αλλά είναι μια δραστηριότητα που αν κατορθώσουμε, διοχετεύσουμε αυτή τη δραστηριότητα στα ελληνικά ναυπηγεία, η ελληνική οικονομία θα ωφελείται κάθε χρόνο, και επαναλαμβάνω, θα διαχέεται αυτή η ωφέλεια σε πάνω από 10-15 δισεκατομμύρια δολάρια. Θα έχουμε μια άλλη Ελλάδα. Τι είδαμε λοιπόν τώρα? Όταν έβγαλε η New York Times το δημοσίευμα ότι κάποιοι άλλοι φιλοουκρανοί που δεν είναι Ουκρανοί, που εμπλέκονται για να βγάλουν την ουρά τους απ' έξω, άρχισαν να στοχοποιούν ένα πλοίο του κυρίου Μαρτίνου. Η οικογένεια Μαρτίνου είναι μια μεγάλη οικογένεια εφοπλιστών, ισχυρών εφοπλιστών. Ένα πλοίο, λέει, που περνούσε, ήταν κατά 15 μέρες, η πλειοκτήτρια εταιρεία διάβασε, λέει, ότι είχε βλάβει το πλοίο και προσπαθούσε να το, επειδή, λέει, εκκινείτο επί 10 μέρες, 15 πάνω στη γραμμή που είναι στρωμένη και η αγωγή Nord Stream, και θέλησαν οι Γερμανοί να ρίξουν ευθύνες, να φωτογραφίσουν την εταιρεία του Μαρτίνου και το συγκεκριμένο πλοίο ότι ευθύνεται για πρόκειται για αθλιότητα, και να δούμε τι λέει ο βραβευμένος με Πούλιτζερ βετεράνος δημοσιογράφος Αμερικανός, έτσι για να μην, ο Σέιμουρ Χέρς, τι λέει για το θέμα. Νομίζω ότι απλώς οδηγούνται από το μίσος για οτιδήποτε σχετίζεται ιδιαίτερα με τον Πούτιν καθώς και με τον κομμουνισμό. Είναι εκτός εαυτού.
Εξαιτίας αυτού κάνουν ανόητα πράγματα, είπε σε συνέντευξή του ο Σέιμουρ Χέρς στην κινέζικη τηλεόραση. Σύμφωνα με τον Αμερικανό δημοσιογράφο, η εξωτερική πολιτική των ΗΠΑ είναι πλήρως ανόητη. Η έννοια της αμερικανικής ηγεμονίας απλά δεν λειτουργεί πια. Αυτό είναι που έχω κατανοήσει σε αντίθεση με την αμερικανική ηγεσία που δεν θέλει να το κατανοήσει. Να θυμίσουμε ότι ο βραβευμένος με Πούλιτζερ δημοσιογράφος έχει δημοσιεύσει ένα άρθρο το οποίο στηρίζεται σε πηγή του Αμερικανικού κράτους και λέει με ακρίβεια πως οι ειδικές δυνάμεις των ΗΠΑ σε συνεργασία με την Νορβηγία ανατείναξαν τους αγωγούς. Και μετά άρχισε η επιχείρηση παραπληροφόρησης από τους New York Times, από την Die Welt, και συνεχίστηκε αυτή, έφτασε μέχρι και εδώ πέρα, η Καθημερινή δημοσίευσε κάτι ανάλογο. Ο Σέιμουρ Χέρς κατηγόρησε ταυτόχρονα τις ΗΠΑ ότι προσπαθούν να αποσπάσουν την προσοχή από το υλικό που ο ίδιος αποκάλυψε στο άρθρο του. Αυτοί, η κυβέρνηση των ΗΠΑ, προσπαθούν να αποσπάσουν την προσοχή από το άρθρο που έγραψα, το οποίο είχε πολλές αποκαλύψεις για το θέμα. Στην αρχή της εβδομάδας οι New York Times ανέφεραν την ύπαρξη στοιχείων, σύμφωνα με τα οποία μια συγκεκριμένη φιλοουκρανική ομάδα βρισκόταν πίσω από το σαμποτάζ στο Nord Stream, τα σχέδια της οποίας δεν ήταν απαραίτητα γνωστά στην ηγεσία του Κιέβου, για να μην κατηγορηθεί το Κίεβο. Με τη σειρά του, η γερμανική Die Zeit έγραψε ότι τα ίχνη, είπα τη Welt πριν από λίγο λάθος, η Die Zeit είναι, έγραψε ότι τα ίχνη της επίθεσης στους αγωγούς οδηγούν προς την κατεύθυνση της Ουκρανίας. Λέει ο Χέρς, πρέπει να έχετε ανθρώπους που είναι ειδικοί στις καταδύσεις και ειδικοί στη χρήση των συγκεκριμένων εκρηκτικών C4. Πρέπει να εκπαιδεύονται για εβδομάδες και μήνες στα νερά της Βαλτικής θάλασσας, πρόσθεσε ο Χέρς για να καταγγείλει τα μαγειρεμένα ρεπορτάζ. Την επιχείρηση παραπλάνησης την κατήγγειλε και ο Δημήτρη Πεσκόφ, ο γραμματέας τύπου του Προέδρου της Ρωσίας, και επίσης η Ρωσία λέει ότι παραπονείται, κατηγορεί τους εμπλεκόμενους ότι οι χώρες στην ΑΟΣ στην υφακροπίδα των οποίων έγιναν οι ανατινάξεις αποκλείουν τη Ρωσία από τη συμμετοχή στις έρευνες, ενώ λέει ότι δική μου ήταν αγωγή, γιατί δεν μου αφήνετε να δω τι έγινε. Λοιπόν, αυτά και για το σαμποτάζ. Σας είπα, συγκρατήστε ότι πάνε να μπλέξουν και την ελληνική εμπορική ναυτιλία, δεδομένου ότι την είχα στοχοποιήσει ξανά στο παρελθόν. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα, που είναι η Κίνα. Έχουμε νέα κυβέρνηση στην Κίνα, τα είπαμε και χθες, και έχουμε δηλώσεις μετά τη συγκρότηση της νέας κυβέρνησης από τον ηγέτη της Κίνας, από το Xi Jinping. Στην πρώτη του μεγάλη ομιλία, αφότου επανεξελέγει για τρίτη φορά ηγέτης της Κίνας, ο Xi Jinping τόνισε την ανάγκη να αντιταχθεί στις επιρροές που γίνονται και υποστηρίζουν την ανεξαρτησία της Ταϊβάν και την ανάγκη να ενισχυθεί η εθνική ασφάλεια της Κίνας. Στην ουσία έδωσε τους άξονες πάνω στους οποίους πρέπει να κινηθεί η Κίνα, επειδή είναι μια μεγάλη δύναμη. Να δούμε τι είπε. Με την ομιλία του ολοκληρώθηκαν οι ετήσιες εργασίες του Εθνικού Λαϊκού Συνεδρίου, το οποίο τον ψήφισε ομόφωνα, αν ήθελαν να σε έκαναν κι αλλιώς. Θυμάστε πως τον πήραν τον προηγούμενο ηγέτη. Τον άρπαξαν από το συνέδριο του Κομμουνιστικού Κόμματος και τον εξαφάνισαν. Αυτά είναι τέτοια καθεστώτα. Τα ξέρουμε, έτσι. Λοιπόν, άρα τον ψήφισε ομόφωνα, ολοκληρώνοντας το τυπικό μέρος της διαδικασίας που το μετέτρεψε στον ισχυρότερο ηγέτη του ασιατικού γίγαντα εδώ και πολλές γενιές. Καθώς το Κινέζικο Κοινοβούλιο πειθαρχεί στο Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας, αν μπορεί να κάνει αλλιώς, δεν υπήρχε καμία αμφιβολία για το αποτέλεσμα της ψηφοφορίας. Στην ομιλία του τη Δευτέρα, στην οποία σκιαγράφησε τις προτεραιότητες του για την Κίνα, ο Σι περιέγραψε την ανάγκη για εθνική επανένωση ως την ουσία της εθνικής αναζωογόνησης, θέτοντας το ζήτημα της σχέσης της Ταϊβάν με την Κίνα ως επίκεντρο του νέου πολιτικού όρου. Θέλει δηλαδή να ξανακάνει μέρος της Κίνας στην Ταϊβάν, η οποία μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο έχει το δικό της δρόμο.
Θα πρέπει να αντιταχθούμε ενεργά στις εξωτερικές δυνάμεις και τις αποσχιστικές δραστηριότητες που οδηγούν στην ανεξαρτησία της Ταϊβάν. Θα πρέπει να προωθήσουμε αταλάντευτα την υπόθεση της εθνικής αναζωογόνησης και επανένωσης, είπε ο Σι την ώρα που δεχόταν δυνατό χειροκρότημα. Ας μπορούσαν να σκάνουν κι αλλιώς. Όποιος δεν χειροκροτεί, καταγράφουν οι κάμερες. Μετά του λένε, για δεν χειροκροτούσες, γιατί δεν γελούσες, γιατί δεν είσαι χαρούμενος. Υπάρχει ένα καταπληκτικό βίντεο στα τουρκικά. Θα φροντίσω με τον Χακ να τον βάλουμε κάποια στιγμή. Έχει και αγγλικούς υπότιτλους. Καταπληκτικό. Πραγματικά σας υπόσχομαι και να ευχαριστηθείτε και να γελάσετε. Τι λέει, Μουτλουόλ, λέει ο τέτοιος, ο στρατοχωροφύλακας. Γιατί δεν είσαι ευτυχισμένος, λέει. Γίνε ευτυχισμένος. Μπούκαρε η στρατοχωροφυλακή σε ένα σπίτι αλεβιτών και τότε είχαν στα χέρια της τον κατάλογο ο στρατοχωροφύλακας αγράμματος. Θα παίζεται, λέει, Τσαϊκόφσκι, Μπετόβεν, Γιώχαν Σεβάστιαν Μπαχ. Και αυτοί οι άνθρωποι τους κατηγορούσαν γιατί παίζανε παραδοσιακή μουσική. Τι είναι αυτά που παίζετε τα χωριάτικα, λέει. Αυτά θα παίζετε. Οι άνθρωποι έπεσαν τα μούτρα τους και λέει, γιατί δεν γελάτε, γιατί δεν είστε ευτυχισμένοι. Γίνε ευτυχισμένος. Και εδώ λέει, γιατί δεν χειροκροτάς. Λοιπόν, το Κινέζικο Κομμουνιστικό Κόμμα δεν έχει κυβερνήσει ποτέ την Ταϊβάν, που είναι αυτοδιοικούμενη δημοκρατία, αλλά τη θεωρεί αποσκυρτήσα σε επαρχία που πρέπει να επανενωθεί με την υπηρετική χώρα με τη βία αν χρειαστεί. Τώρα εδώ που τα λέμε είναι Κίνα, είναι τώρα. Εντάξει, παίζουν τα παιχνίδια εκεί, αλλά μην λέμε τώρα ότι σε όλα έχουν άδικο. Ο Σι δίνει ολοένα και περισσότερη προτεραιότητα στη διεκδίκηση της Κίνας στην Ταϊβάν, χαρακτηρίζοντας την ως ιστορική επιταγή εν μέσω κλιμακωτών εντάσεων με τις ΗΠΑ. Το επίσης σημαντικό, η Ταϊβάν είναι το ένα, βάλτε το στην άκρη. Ο Σι τόνισε επίσης την ανάγκη ενίσχυσης των ενόπλων δυνάμεων της Κίνας, καθιστώντας τες το συνικό ατσάλινο τείχος για την προστασία της κυριαρχίας και των εθνικών συμφερόντων της Κίνας. Ζήτησε μεγαλύτερη οικονομική αυτοδυναμία και ανάγκη συντονισμού, ανάπτυξης και ασφάλεια. Κάτι που εμείς, άμα δείτε τις συνομιλίες, δεν ήταν μόνο τελικά ο Σταθμάρχης. Όσο πιο κάτω πας, πιο πάνω και πιο κάτω, τόσο χειρότερα τα πράγματα. Και να σκεφτείτε ότι κάποτε, επειδή εμείς από ευέλπιτες από το 1977 με τρένα πήγαινε ερχόμασταν, ήταν σαν στρατιωτική υπηρεσία ο ΟΣΕ. Στολή, πλημμένη, σιδερωμένη, καπέλο κανονικά, βαθμούς και πού κατήντησε αυτός ο οργανισμός. Αλλά αυτά έχουν όνομα και ονοματεπώνυμο αυτοί που το κατάντησαν έτσι. Όχι μόνο τον ΟΣΕ και το ελληνικό κράτος. Ο κομματικός συνδικαλισμός δεν είναι μόνο το πολιτικό σύστημα. Ο κομματικός συνδικαλισμός είναι συνυπεύθυνος και συνένοχος για την καταστροφή της χώρας. Έτσι. Πάμε λοιπόν. Η ασφάλεια είναι το θεμέλιο της ανάπτυξης, της σταθερότητας και η αναγκαία προϋπόθεση για την ευημερία. Αυτοί έχουν τη δική τους έννοια για την ασφάλεια, εμείς να έχουμε τη δική μας. Εμείς δεν έχουμε καν νοοτροπία ασφάλειας. Καμία. Αλλά θα μου πεις, αυτοί οι οποίοι συμβουλεύουν την κυβέρνηση για τέτοια θέματα, αυτοί είναι υπεύθυνοι για την καταστροφή της χώρας. Πώς θα τη συμβουλεύσουν για κάτι καλύτερο. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας, που είναι... Λοιπόν, είναι ένα άρθρο του Bloomberg, δεν θα το διαβάσουμε όλο, θα κάνουμε μία αναφορά για την ανταλλαγή, την συμφωνία Ιράν και Σαουδικής Αραβίας να λειτουργήσουν ξανά οι πρεσβείες τους και να έχουν πάλι διπλωματικές σχέσεις. Να έχουν αποκατάσταση διπλωματικών σχέσεων. Εδώ, δεν το γνώρισα να σου πω την αλήθεια, το 2016 ο όχλος, αυτός συνηθίζεται στην Τεχεράνη, έκαψε την πρεσβεία της Σαουδικής Αραβίας. Δεν το γνώριζα, εδώ το έμαθα. Και μετά από τότε σταμάτησαν τις διπλωματικές σχέσεις. Στη συνέχεια το Ιράν ακολούθησε μια επιθετική πολιτική εναντίον της Σαουδικής Αραβίας και η επιθετική πολιτική αυτή έχει να κάνει
με επιθέσεις που δέχθηκε η Σαουδική Αραβία, είτε από την Ιεμένη, την αντιπροσώπων δηλαδή, από το Χούθι, ακόμα και από τους Σιήτες του Ιράκ. Αυτό λοιπόν ήταν ένα ζητούμενο για τη Σαουδική Αραβία. Να σταματήσει, ή τέλος πάντων, λέει εδώ ένα συγκλονιστικό, λέει, η Αλιππού δύσκολα μπορεί να αποτελέσει συνεργάτη για την ασφάλεια στο Κοτέτσι. Λέει ο δημοσιογράφος ο Μπόμπι Γκος, θεωρώντας ότι το Ιράν, παρά την υπογραφή σε συμφωνία, θα συνεχίσει τις επιθέσεις, τέλος πάντων θα είναι ένας δύσκολος γείτονας για την Σαουδική Αραβία. Επίσης βάζει και το θέμα της πυρηνικής απειλής και λέει ότι παρότι αφήνει ένα πολύ σημαντικό γεωπολιτικό αποτύπωμα η υπογραφή αυτής της συμφωνίας στο Πεκίνο από τους επικεφαλείς των Συμβουλίων Ασφαλείας του Ιράν και της Σαουδικής Αραβίας, παρόλα αυτά λέει ότι αυτές οι συνομιλίες γίνησαν 2 χρόνια πριν, όχι απαραίτητα με τη διαμεσολάβηση του Πεκίνου, γινόταν και στο Ιράκ. Απλά το Πεκίνο άρπαξε την ευκαιρία, έβαλε αυτό τη σφραγίδα του, απέκτησε μεγαλύτερο κύρος η ίδια η συμφωνία, έκανε και η Κίνα τη δική της, πέτυχε και το δικό της στόχο που φάνηκε σαν μια μεγάλη δύναμη που συμβάλλει στην παγκόσμια ειρήνη, ένα σημαντικό θέμα. Ταυτόχρονα όμως εξασφάλισε και τα ήρεμα νερά στον Περσικό κόλπο, γιατί από εκεί εξασφαλίζει το 40% του πετρελαίου για τις ενεργειακές της ανάγκες. Και εδώ λέει ότι υπάρχει μια δυσφορία και ένας προβληματισμός στη Σαουδική Αραβία, γιατί το περισσότερο πετρέλαιο το παίρνει από το Ιράν, κόβοντας μερίδιο από το πετρέλαιο της Σαουδικής Αραβίας. Αυτά λέει σε γενικές γραμμές ο κύριος στο Bloomberg. Ναι. Δεδομένης της συγκεκριμένης σκληρής πραγματικότητας, η συμφωνία η οποία ανακοινώθηκε στο Πεκίνο είναι απίθανο να διαφοροποιήσει σε μεγάλο βαθμό τους κινδύνους σύγκρουσης μεταξύ Ιράν και Σαουδικής Αραβίας. Δίνει ωστόσο στην Κίνα την ιδιοκτησία ενός προβλήματος, το οποίο κανείς άλλος δεν επιθυμεί να έχει στα χέρια του. Καλή τύχη. Δηλαδή λέει ότι μπορεί να βρει και τον πελάτη της η Κίνα με αυτό. Εν πάση περιπτώσει, επειδή υπήρχαν 2-3 άλλες πτυχές, θεώρησα καλό να το συζητήσουμε και απόψε εδώ. Δεν είχα δει ότι είχα πυρπολίσει. Μιλάμε για αγριότητες τώρα. Ενώ θα πρέπει να υπάρχει σεβασμός στους διπλωμάτες. Οι Τούρκοι είχαν σκοτώσει διπλωμάτες στη Θεσσαλονίκη επί Οθωμανικής σκλαβιάς, και βλέπω και οι Ιρανοί και την Αμερικανική πρεσβεία τότε το 1978 πότε ήταν, και τώρα βλέπω μόλις πριν από 7 χρόνια έκαψαν και την πρεσβεία της Σαουδικής Αραβίας. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο θέμα μας. Το επόμενο θέμα είναι η Τουρκία. Όντως υπάρχουν σοβαρές εξελίξεις. Ο Ερντογάν πήρε φωτιά τα πόδια του, δεν λέω τίποτα άλλο, μην έχουμε και προβλήματα. Λοιπόν, πήρε φωτιά τα πόδια του, επισκέφτηκε την Αλεξανδρέτα και την Αντιόχεια. Έχουμε μετά μια αναφορά για τους Έλληνες της περιοχής. Προσπαθεί να καλύψει το χαμένο έδαφος. Καινούργια δημοσκόπηση φέρνει 55% τον Κιλισδάρογλου, 45% τον Ερντογάν. Δηλαδή χάνει από την πρώτη Κυριακή. Επίσης οι δημοσκοπήσεις για τα κόμματα φέρνουν περίπου στο 45% την Εθνική Συμμαχία, με 10% τους Κούρδους πηγαίνει 55%. Αυτό είναι στην ουσία και το αποτέλεσμα του Κιλισδάρογλου. Μια άλλη σημαντική εξέλιξη, εκτός από τους Κούρδους που προτίθενται να ψηφίσουν, και το Εργατικό Κόμμα της Τουρκίας, ένα αριστερό κόμμα που μπορεί να έχει και κάνα 1.000.000 ψήφους, δηλαδή αρκετές εκατοντάδες χιλιάδες. Δήλωσε σήμερα ο πρόεδρος του κόμματος ότι εμείς θα στηρίξουμε Κιλισδάρογλου, γιατί είχαν κάνει και τα αριστερά κόμματα ένα μέτωπο, 5-6 κόμματα, που όλα μαζί μάζευαν αρκετό. Τώρα λοιπόν, αφού έφυγε το μεγαλύτερο κόμμα, σημαίνει ότι δεν πρόκειται
να υποδείξουν δικό τους υποψήφιο, άρα όλη η αριστερά στην Τουρκία θα πάει με τον Κιλισδάρογλου. Οι Κούρδοι είπαμε θα πάνε με τον Κιλισδάρογλου, ο Ερντογάν έκανε, είπαμε ότι πήρε τους δολοφόνους του Χιούνταπαρ. Είδα πριν από λίγο ότι ο γιος του Νετζμετίν Ερμπακάν θεωρείται ο πατέρας του πολιτικού Ισλάμ στην Τουρκία. Ένας πανέξυπνος πολιτικός, πολιτικάντης πολιτικός, πανέξυπνος. Όταν τον παρακολουθήσεις να μιλάει, τα μάτια του δεν μπορείς να τα παρακολουθήσεις. Έκαναν απίστευτες, σάρωναν δηλαδή το κοινό στο οποίο απευθυνόταν με απίστευτη ταχύτητα. Δεν μπορείς να τον παρακολουθήσεις. Πανέξυπνος, είναι ο άνθρωπος ο οποίος ήταν αντιπρόεδρος της κυβέρνησης στην εισβολή στην Κύπρο. Ήταν αυτός που ζητούσε να καταλάβουν τότε ολόκληρη την Κύπρο. Αφήστε λέει τι μας είπαν οι Αμερικανοί. Πάρτε την ολόκληρη να τελειώνουμε. Είναι ο άνθρωπος που ήθελε να πάρουμε και τα Δωδεκάνησα. Ο γιος του, αυτός εισήγαγε το πολιτικό Ισλάμ στην Τουρκία, κυνηγήθηκε, του κλείσαν το κόμμα. Μετά ήταν το κόμμα της Ευημερίας. Με αυτό εξελέγει ο Ερντογάν δήμαρχος της Μητροπολιτικού Δήμου Κωνσταντινούπολης. Στη συνέχεια όταν το έκλεισαν το Ρεφάχ Παρτισί, έκανε το Φαζιλέτ Παρτισί, το έκλεισαν και εκείνο, ακολούθησε το ΑΚΠ του Ερντογάν και το Σααντέτ του Καραμολάουρου που τώρα πήγε με τον Κιλισδάρογλου. Ο γιος Ερμπακάν λοιπόν έκανε το Γένιντεν Ρεφάχ Παρτισί, δηλαδή ξανά ή μάλλον από την αρχή κόμμα της Ευημερίας, του πατέρα του δηλαδή, το οποίο μπορεί να μην έχει μεγάλη απήχηση στους ψηφοφόρους, αλλά έχει μια πολύ σοβαρή οργανωτική παρουσία σε όλη την Τουρκία. Δηλαδή έχει μερικές εκατοντάδες χιλιάδες ψήφους, γιατί εκεί μιλάμε για άλλα νούμερα. Έκανε δήλωση αυτός, έπαιρνε αποστάσεις από τον Ερντογάν, γιατί ο Ερντογάν ήταν που διέλυσε το κόμμα του πατέρα του, στην ουσία κάνοντας το ΑΚΠ. Είπε ότι έδωσε ένα πρωτόκολλο στον Ερντογάν με 60 τόσα θέματα νομίζω, τα οποία λέει τα αποδέχθηκε ο Ερντογάν και μάλλον θα πάει και αυτός με τον Ερντογάν. Θέλω να πω ότι ο Ερντογάν δεν κάθεται, δουλεύει, εργάζεται, θα προσπαθεί να μαζέψει ό,τι υπάρχει από την κεντροδεξιά μέχρι πέρα από τα όρια της δεξιάς και των εθνικιστών, όπου πάει, έτσι, υπερεθνικιστές και υπερδεξιοί και φασίστες και... Να δούμε τις επόμενες μέρες. Μέχρι στιγμής η δυναμική είναι αυτή που είπαμε, 45-55, και να πούμε ότι ενώ υπάρχει αυτή η κατάσταση, ενώ η Τουρκία έχει στραφεί στον εαυτό της, αρχίζει νομίζω επίσημα ο προεκλογικός αγώνας στις 15 Μαρτίου, μεθαύριο δηλαδή, ενώ συμβαίνουν όλα αυτά, παρέλαβε το τουρκικό πολεμικό ναυτικό το ελικοπτεροφόρο Ανατολού και εκεί έκαναν διάφορες, το διαφήμισαν πολύ οι Τούρκοι, είπε ότι θα έχει πάνω 110 οπλισμένα μη επανδρομένα αεροσκάφη ή ελικόπτερα επιθετικά, εξαρτάται, θέλοντας να δείξουν ότι αλλάζουν οι ισορροπίες στο Αιγαίο με την παρουσία αυτού του πλοίου. Εγώ δεν πιστεύω ότι πρέπει να μειώνουμε την αξία του, αλλά θέλω να τονίσω ότι είναι ένας από αρκετά ως πολύ εύκολος στόχος και για τα βλήματα, τα αντιπλοϊκά βλήματα και της ελληνικής πολεμικής αεροπορίας, αλλά και του ελληνικού πολεμικού ναυτικού, ένας πολύ πολύ εύκολος στόχος. Επίσης είδαμε και τον Ακάρ, φόρεσε μια απολύκωση στην προβιά σαν αρνάκι και έτσι πολύ γλυκά μας είπε, ναι λέει, ξέρετε, με διάλογο να το μοιράσουμε τον πλούτο στο Αιγαίο. Ποιο είναι το περίεργο? Ότι υπάρχουν πολλοί στην Ελλάδα που συμφωνούν και στα γνωστά ιδρύματα είναι αυτοί και είναι εκεί οι καθηγητές, αυτοί οι ακαδημαϊκοί που πολύ ωραία μας το παρουσιάζουν, σαν τον Ακάρ. Θέλουν μαλακάνα, εντάξει. Για κρατήστε το αυτό. Να μοιράσουμε τον πλούτο του Αιγαίου χωρίς να σκοτωνόμαστε. Λοιπόν, πάμε τώρα στο θέμα. Υπάρχει ένα πολύ σοβαρό θέμα που σχετίζεται με τους τσάμιδες. Καταρχάς να δούμε τι σημαίνει τσάμιδες. Τσιάμιδες, το λέει ο κύριος Δημητρίου εδώ, μου στείλε εδώ και ένα κείμενο να το δούμε μαζί. Είναι φίλος και συνεργάτης ο κύριος Δημητρίου.
υπάρχει ο ποταμός Θίαμης και αυτοί που κατοικούσαν εκεί, όπως λέμε Σέρες, Σερέι, Θίαμης, Θιάμιδες, Τσιάμιδες, αυτοί είναι, από εκεί προέρχονται. Έχω διαβάσει ένα βιβλίο, αλλά μέσα στον Κικαιώνα μου το έδωσε ένας φίλος στο Βερμόντ των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής που κατάγεται από την περιοχή, που αποδείκνυε, επαναλαμβάνω, αποδείκνυε πως είχαν εξισλαμιστεί οι Τσάμιδες. Ήταν Έλληνες που εξισλαμίστηκαν και υιοθέτησαν και την αλβανική γλώσσα. Είχε δηλαδή ονόματα οικογενειών που πέρασαν από εκεί μεριά. Ο κύριος Σωτήρης Δημητρίου λοιπόν έγραψε ένα κείμενο, δεν θα το διαβάσουμε όλο γιατί δεν έχουμε χρόνο, για τους Τσάμιδες, αλλά έχει πραγματικά πολύ στοιχεία που είναι πολύ χρήσιμα. Να πούμε εδώ ότι αυτή η αναφορά δεν έχει να κάνει καθόλου με τους Αλβανούς. Οι Αλβανοί, σας έχω πει, το είπα και μια φορά στο Χατζηνικολάου και ο κόντεψε να πέσει από την καρέκλα του στο δελτίο ειδήσεων το κεντρικό, ότι εγώ πιστεύω ότι η Ελλάδα πρέπει να έχει στην καλύτερη περίπτωση στρατηγική σχέση με την Αλβανία και στη χειρότερη μια καλή σχέση. Στη χειρότερη. Επίσης έχω πει και μπορώ και να το συζητήσω αυτό, ενώ, ότι η Ελλάδα θα πρέπει, αφού δεν λειτουργεί, χωρίς να χαλάσουμε τη σχέση μας με την Ευρωπαϊκή Ένωση, θα μπορούσε να κάνει μια συνομοσπονδία με την Ιταλία και με την Αλβανία. Ελλάδα, Αλβανία και Ιταλία. Με την Ιταλία γιατί υπάρχει το προηγούμενο της ελληνορωμαϊκής αυτής σύμμιξης που διήρκησε πόσους 5-6 αιώνες και άφησε θαυμάσια αποτελέσματα, και με τους Αλβανούς έχουμε συμπόρευση αιώνων και δεν λέω τίποτα άλλο. Και οι άνθρωποι όταν ήρθαν εδώ, ασφαλώς υπάρχουν και δυσάρεστες πτυχές, δηλαδή και το οργανωμένο έγκλημα και όλα αυτά, εντάξει, έχουν ισχυρή παρουσία Αλβανία, αλλά το μεγαλύτερο κομμάτι, η συντριπτική πλειονότητα, είναι μέρος της ελληνικής κοινωνίας και θα έλεγα ότι αν συγκρίνουμε τον αριθμό εκατοντάδες χιλιάδες που είναι εδώ σε σχέση με τα προβλήματα που δημιουργούνται, αυτά είναι ελάχιστα. Άρα με την Αλβανία είμαστε, με τους Αλβανούς είμαστε, κρατάμε όμως το ζήτημα της πολιτικής που ασκεί η Αλβανία στους Έλληνες της Βορείου Ηπείρου, έχουμε υποχρέωση να το κάνουμε αυτό, αλλά και τις αθλιότητες που γίνονται από τους Τσάμιδες που λένε ότι τους κάναμε γενοκτονία. Προσέξτε γιατί δεν τους κάναμε γενοκτονία τώρα, ποιοι είναι οι Τσάμιδες, πολύ γρήγορα, και γιατί δεν τους κάναμε γενοκτονία. Λοιπόν, μετά την απελευθέρωση του 1912 με 13, οι μουσουλμανοτσιάμιδες, απόγονοι παλαιών εξωμωτών, που τόσα δεινά είχαν σωρεύσει στην Ελλάδα, έζησαν ως Έλληνες πολίτες χάρη στην ελληνική μεγαλοψυχία. Θα μπορούσαν να τους διώξουν, λέει. Ζούσαν και υπηρετούσαν στον ελληνικό στρατό, διατήρησαν τις περιουσίες και τα προνόμια που είχαν από τουρκοκρατίας, παραβλέποντας το ελληνικό κράτος με ποιον τρόπο παλαιότερα είχαν γίνει οι ιδιοκτήτες γης οι προγονείς τους. Εννοεί ότι τους είχαν αρπάξει από Έλληνες, αλλά το ελληνικό κράτος είπε κρατήστε τις. Ευνοήθηκαν λοιπόν σκανδαλωδώς οι Τσάμιδες, είχαν απόλυτη ελευθερία και προστασία. Ο μουσουλμανικός κλήρος εμισθοδοτείτο από το ελληνικό δημόσιο, οι ημάμιδες. Είχαν δικά τους σχολεία όπου οι δάσκαλοι αμοιβόταν από την Ελλάδα, η οποία ανελάμβανε και όλα τα εν γέννη τα έξοδα της παιδείας και δίδασκαν την αλβανική γλώσσα. Στους μουσουλμανοτσιάμιδες η Αγροτική Τράπεζα Ελλάδος χορηγούσε καλλιεργητικά δάνεια, παρά την δικαιολογημένη δυσφορία των Ελλήνων συμπολιτών τους, που έβλεπαν το ελληνικό κράτος να ευνοεί τους θρασείς, μισέλληνες και αχάριστους μουσουλμανοτσιάμιδες, εγκατεστημένους στα παραθαλάσσια έφορα παιδινά εδάφη, αντίθετα με τους Έλληνες, οι οποίοι συνεπία των διωγμών από Τούρκους και Τσιάμιδες επί Οθωμανοκρατίας, αναγκάστηκαν να ζουν κυρίως σε άγωνα μέρη της Θεσπρωτείας, όπου κυριολεκτικά φυτοζωούσαν. Το 1940, με την εισβολή των Αλβανών και των Ιταλών και των Γερμανών, επέλεξαν ότι είναι Αλβανοί σύμμαχοι Ιταλών και Γερμανών, πολέμησαν ως δοσύλλογοι στο πλευρό των τότε ισχυρών και εγκλημάτισαν εναντίον του ντόπιου χριστιανικού πληθυσμού. Έφυγαν φοβούμενοι αντίπεινα και τιμωρίες επί εσχάτη προδοσία και σαν εγκληματίες πολέμου τους αφαιρέθηκε η ελληνική υπηκότητα. Προσέξτε γιατί λένε διάφορα. Κάτοικοι Θεσπρωτείας, σύνολον 61.329, το 40 έτσι. Χριστιανοί,
44.668, μουσουλμάνοι 16.661, ήδη το 27% του νομού. Ο μουσουλμανοτσιάμις Νουχί Λατίφ στις 4 Ιουνίου του 1946, αυτός ήταν από το χωριό Τρικόρυφο Φιλιατών, έλεγε: «Εμείς οι Μωαμεθανοί δεν είχαμε κανένα παράπονο κατά της ελληνικής διοικήσεως, ώστε δεν μπορώ να καταλάβω γιατί με την κατοχή του άξονα όλοι οι Μωαμεθανοί όχι μόνο έγιναν όργανα των Ιταλών και των Γερμανών, αλλά ακόμα περισσότερο με φόνους και άλλες εγκληματικές πράξεις εκδήλωσαν την πρόθεσή τους να εξαλείψουν το ελληνικό στοιχείο από την περιφέρεια της Θεσπρωτείας». Προσέξτε, έτσι. Έκαναν τάγματα κατοχής. Γι' αυτό λέω, δεν είχε τριπλή κατοχή η Ελλάδα, τετραπλή κατοχή είχε. Ιταλική, Γερμανική, Βουλγαρική, ανατολικά του Στρεμώνα, αλλά και Αλβανοτσάμιδες στη Θεσπρωτεία. Εκεί λοιπόν επιδόθηκαν τα τάγματα των Τσάμιδων που είχαν συγκροτήσει με τη βοήθεια και εξοπλισμό των Ιταλών στο προσφυλές σπορ στο Πλιάσικο, λαιλατώντας διαπάζοντας σπίτια για καταστήματα Ελλήνων. Κατόπιν οι εισβολείς απαγόρευαν τους Έλληνες να φορούν το συνηθισμένο καπέλο και τους υποχρέωναν να φορέσουν το γνωστό αλβανικό σκούφο, το κιουλάχι. Τέλος, άρχισαν να διαπράττουν παντοειδή εγκλήματα κατά των άλλων Θεσπρωτών, να βασανίζουν και να σκοτώνουν. Λοιπόν, δημιούργησαν το αλβανικό σύστημα πολιτικής διοικήσεως στην Ξυλιά. Κοιτάξτε τα εγκλήματα που έκαναν. Δολοφονηθέντες υποτσάμιδων μόνον ή εν συνεργασία με τα στρατεύματα κατοχής. 632 Έλληνες. Εξαφανιστέντες και απαχθέντες ως όμηροι, 428. Βιασμοί γυναικών και κορασίδων, 209. Απαγωγές, 31. Πυρπολιθοί σε οικία, 2.332. Προσέξτε. Λαιλατιθέντα ολοσχερός χωριά, 53. Διαρπαδιέντα ζώα, εγωπρόβατα, 37.500. Βοηδοί, 9.500. Υποειδοί 4.000, πουλερικά ένα μέρος 30.000 και ψέλες 742. Αυτά όλα είναι καταγεγραμμένα. Λοιπόν, έτσι το Σεπτέμβριο του 1944, παραλείπω κάποια πράγματα, αντιληφθέντες ότι θα λογοδοτήσουν στην ελληνική δικαιοσύνη για τη γενικότερη εγκληματική και αντιεθνική δράση τους, οι Τσάμιδες μαζί με τους υποχωρούντες Γερμανούς που έχασαν τον πόλεμο αποχωρούν για την Αλβανία οικειοθελώς και ήταν περί τις 17-18.000 ψυχές. Μεγάλος αριθμός Τσάμιδων μεταφέρθηκε στην Αλβανία με γερμανικά μεταφορικά μέσα, σύμφωνα με αναφορά Αμερικανού στρατιωτικού. Στην Αλβανία, το καθεστώς του Ενβέρ Χότζα τους εγκατέστησε στην πεδιάδα της Μουζακιάς και τους διατήρησε ως Έλληνες υπηκόους με την ελπίδα τυχόν επιστροφής τους στην Ελλάδα ή επανάκτηση των περιουσιακών του στοιχείων, τα οποία είχαν δεσμευτεί στο μεταξύ από το ελληνικό κράτος. Το Ειδικό Δικαστήριο Δοσιλόγων Ιωαννίνων, παρουσία εκπροσώπου της Κοινωνίας των Εθνών, ΟΗΕ σήμερα, με την υπαριθμόν 344, 23 Τετάρτου του 1945 απόφαση του Ειδικού Δικαστηρίου Δοσιλόγων Ιωαννίνων, καταδίκασε ερήμηνης θάνατον 1930 μουσουλμανοτσιάμιδες ως εγκληματίες πολέμου. Οι περιουσίες αυτών των ανθρώπων δημεύτηκαν με βασιλικό διάταγμα και με νόμο. Εκποιήθηκαν ή διανομήθηκαν σε όλους όσους έπεσαν θύματα της θηριωδίας των μουσουλμάνων της Τσαμοριάς. Με την υπαριθμόν 5862 του 1947 απόφαση του Υπουργείου Στρατιωτικών, οι μουσουλμανοτσιάμιδες στερήθηκαν την ελληνική ηθαγένεια. Λοιπόν, αυτά είχα να πω για τους Τσάμιδες. Και γιατί το ανέφερα, επέλεξα, μου το έστειλε ο κύριος Σωτήρης Δημητρίου. Γιατί? Διότι οι Τσάμιδες, δασκαλεμένοι από την Τουρκία, δεν ξέρω και χρηματοδοτούμενοι, δημιουργούν συνεχώς ζήτημα γενοκτονίας από την Ελλάδα. Δηλαδή, συντάχθηκαν με τους εισβολείς, φασίστες και ναζί. Πήραν όπλα από αυτούς, δημιουργούσαν τάγματα κατοχής, έσφαξαν, έκαψαν, λαιλάτισαν, έφυγαν μόνοι τους, δεν τους έδιωξε κανένας, με γερμανικά οχήματα φύγανε, δικάστηκαν και καταδικάστηκαν οι 2.000 περίπου ως εγκληματίες πολέμου
και τώρα λένε ότι τους κάναμε και γενοκτονία. Πώς τους κάναμε γενοκτονία όταν ήμασταν υποκατοχή εμείς? Πώς έγινε η γενοκτονία? Έτσι. Και δεν έχει να κάνει τίποτα με τους Αλβανούς. Για τους Αλβανούς, την άποψή μου, σας την είπα. Ξεκάθαρα πράγματα. Πάμε στο επόμενο θέμα. Επόμενο θέμα είναι οι Έλληνες της Αντιόχειας. Ακούστε. Το μετέφρασα, είναι 5 σελίδες, δεν θα το πω διαβάσουμε φυσικά, ένα άρθρο του The National News. The National News, θα το δείτε στην ιστοσελίδα μας, Infognomon Πολιτικά. Το έγραψε η Σανίβα Ρόουζ από το Σαμάνταγ της Αντιόχειας. Από το Σαμάνταγ και από την Αντιόχεια. Το Σαμάνταγ είναι μια κομμόπολη του νομού Χατάι, η Αντιόχεια είναι η πρωτεύουσα του νομού Χατάι και η Αλεξανδρέτα το λιμάνι. Εκεί λοιπόν έκανε μια έρευνα στα ελληνοχριστιανικά χωριά της περιοχής. Λέει ότι υπήρχαν περίπου 10.000 χριστιανοί. Μίλησε με τον πατέρα Τρίφωνα και τον πατέρα Ηλία, 2 παπάδες εκεί. Φωτογράφησε τις γκρεμισμένες εκκλησίες. Μίλησε με τους ιερωμένους και αφουγκράστηκε την αγωνία των ανθρώπων αυτών να χαθεί ο ελληνισμός από την περιοχή. Γιατί? Διότι λέει, και υπάρχουν και άλλες αναφορές άλλων ανθρώπων που δεν είναι από την κοινότητα εκεί, ότι μπορεί να υπάρχει και σκόπιμη η πολιτική του τουρκικού κράτους να μην βοηθήσει αυτά τα χωριά. Γιατί υπάρχουν τα ελληνικά χωριά, γύρω στις 400 οικογένειες λέει ότι είναι τώρα. Υπάρχουν φυσικά χριστιανοί και μέσα στην Αντιόχεια, υπάρχουν και στην Αλεξανδρέτα, αλλά λέει σχετικά με τα χωριά ότι υπάρχει πιθανότητα να μην βοηθήσουν τους ανθρώπους να μείνουν εκεί, δηλαδή ανοικοδόμηση, σκηνές, να υποχρεωθούν να φύγουν, να εγκατασταθούν αλλού και μετά αν εγκατασταθούν αλλού δεν πρόκειται να επιστρέψουν στα χωριά τους. Και έτσι να χαθεί ο ελληνισμός από αυτή την περιοχή. Επίσης υπάρχει και ένα χωριό εκεί αρμένικο, το οποίο τα ίδια ακριβώς παράπονα έκαναν και οι Αρμένοι του χωριού. Το μοναδικό αρμένικο χωριό στην περιοχή. Γιατί επέλεξα να αναφέρω το θέμα αυτό? Διότι, προσέξτε, δεν είμαι σίγουρος αν είναι έτσι, αλλά στη δική μου αντίληψη δεν επέπεσε κανένα άρθρο από κανένα ελληνικό έντυπο ή κάποια ελληνική τηλεόραση να καλύψει διεξοδικά το θέμα όπως έγινε σε αυτές τις 5 σελίδες του The National News. Δηλαδή ξένοι πήγαν και κάλυψαν το θέμα των Ελληνοορθοδόξων με αναφορές στις γενοκτονίες. Λέω ότι αυτοί γλίτωσαν τη γενοκτονία και την ανταλλαγή των πληθυσμών γιατί ήταν η περιοχή υπό τη γαλλική εντολή της Συρίας. Γι' αυτό γλίτωσαν. Το 1938, όταν ο Μουσταφά Κεμάλ λίγο πριν πεθάνει έκανε διαπραγματεύσεις με τους Γάλλους να εισέλθει στον πόλεμο στο πλευρό της Αγγλίας και της Γαλλίας, και για να εισέλθει ζήτησε πίσω το Χατάι και το πήρε με ένα κύβδηλο δημοψήφισμα. Οι Σύριοι θεωρούν μέχρι σήμερα ότι αποτελεί μέρος της επικράτειας της Συρίας. Επειδή λοιπόν όταν έγινε η ανταλλαγή των πληθυσμών δεν ήταν στην επικράτεια του τουρκικού κράτους, και έτσι δεν συμπεριλήφθηκαν οι άνθρωποι αυτοί στην ανταλλαγή των πληθυσμών. Παρεμπιπτόντως, ο πατέρας Τρίφωνος και ο πατέρας Ηλίας λένε ότι κάνουν προσπάθειες να μαζέψουν λεφτά να ξανακτήσουν τις εκκλησίες που έχουν γκρεμιστεί. Εάν έχω λεπτομέρειες θα τις βάλω στο κανάλι τους αριθμούς λογαριασμού, αφού διασταυρώσω ότι δεν γίνεται καμία τέτοια, και θα ζητήσω και από τους φίλους μας να βοηθήσουν τους ανθρώπους αυτούς. Πάμε και στο επόμενο θέμα που νομίζω ότι είναι σημαντικό. Υπάρχει κάποιοι το κατηγόρησαν, το έβαλα και στο Twitter. Υπάρχει ένα Ινστιτούτο του Πανεπιστημίου του Γκέτεμποργκ, το οποίο υποβάθμισε την Ελλάδα από φιλελεύθερη σε εκλογική δημοκρατία. Και λέει ότι το παράρτημα της έκθεσης που είναι αφιερωμένο στη χώρα μας φέρει τον χαρακτηριστικό τίτλο «Η Ελλάδα σε ολισθηρό έδαφος», και υπογραμμίζει ότι το 2022 αποκαλύφθηκε ότι η Υπηρεσία Πληροφοριών παρακολουθούσε πολυάριθμα πρόσωπα συμπεριλαμβανομένων πολιτικών εχθρών και φίλους της κυβέρνησης,
και φίλων της κυβέρνησης, καθώς και ερευνητών δημοσιογράφων. Ακόμη οι συντάκτες της Διεθνούς Έκθεσης σημειώνουν ότι στην Ελλάδα καταγράφονται πολύμηνες καθυστερήσεις στη δικαστική και κοινοβουλευτική διερεύνηση της υπόθεσης. Φέρουν μάλιστα ως χαρακτηριστικό αρνητικό παράδειγμα τη στάση της Επιτροπής Θερμών και Διαφάνειας της Βουλής, η οποία, όπως αναφέρεται, έβαλε εμπόδια στο να καταθέσουν μάρτυρες κλειδιά και κατέθεσε πόρισμα το οποίο θα παραμείνει απόρριτο. Λέει λοιπόν στην αναφορά για την Ελλάδα. Στην Ελλάδα η κατάσταση της ελευθερίας του τύπου προκαλεί όλο και μεγαλύτερη ανησυχία. Δημοσιογράφοι εμποδίζονται τακτικά να κάνουν ρεπορτάζ σε μια σειρά από θέματα όπως το μεταναστευτικό. Υπογραμμίζεται ότι οι επιδόσεις της Ελλάδας σε μια σειρά από δείκτες ελευθεριών την κατατάσσουν βάσει της μεθοδολογίας του Σουηδικού Ινστιτούτου στην 49η θέση του δείκτη φιλελεύθερης δημοκρατίας, δηλαδή μια θέση κάτω από τη Βουλγαρία και 4 θέσεις κάτω από την Κύπρο. Άλλες χώρες της Ευρώπης που βρίσκονται σε χαμηλότερες θέσεις από την Ελλάδα είναι η Ρουμανία 55η, το Κωσυφοπαίδιο 700, η Πολωνία 78η, Μαυροβούνιο 820, Αλβανία 83η, Σκόπια 90η, Σερβία 104, Ουκρανία 114, Ρωσία 159. Τέλος πάντων, μπορεί σε αυτές τις εκθέσεις να κρύβονται και άλλες σκοπιμότητες, αλλά πάση περιπτώσει θεωρώ ότι αυτό που έγινε στα Τέμπη σχετίζεται με όλα αυτά. Σχετίζεται, είναι, ξέρετε, η διάλυση των θεσμών. Οι πολιτικοί είναι αυτοί οι οποίοι έχουν τη βασική ευθύνη, γιατί η εκτελεστική εξουσία, η πολιτική δηλαδή, είναι αυτή η οποία έχει απλώσει τα πλοκάμια της σε όλες τις εξουσίες και σε όλες τις εκφάνσεις της εξουσίας στην Ελλάδα. Και απόδειξη ότι κάτι δεν πάει καλά είναι και το εξής γεγονός. Ξέρετε, είδα ο Ερντογάν, το κόμμα του, ακόμα και η Τουρκία, δυστυχώς παίρνουν μαθήματα. Είπε μέχρι 3 θητείες οι βουλευτές. Μετά πάνε να κάνεις τη δουλειά σου. Γεωπόνος, γιατρός, δικηγόρος, λογιστής και ό,τι είσαι. Τι θα πει μια ζωή? Δεν κατάλαβα, δηλαδή, μια ζωή πολιτικός. Ο πολιτικός είναι επάγγελμα. Και τι θα πει? Δηλαδή, εδώ κάτι συμβαίνει. Ακούστε εδώ, είναι απόδειξη αυτό. Όταν ο πατέρας είναι πρωθυπουργός, ο γιος πρωθυπουργός, η αδερφή υπουργός εξωτερικών, ο ανεψιός περιφερειάρχης, δήμαρχος και μετά προαλήφθηκε για πρωθυπουργός και αυτός. Ο γιος, όλα αυτά, εάν ήταν δύσκολη η πολιτική και αν δεν ήταν προσοδοφόρο επάγγελμα, γιατί να βάζει ο άλλος το παιδί του? Να πάει να ταλαιπωρείται με τον ένα και με τον άλλον, να ακούει τα προβλήματα του κόσμου, να τα φορτώνεται στην πλάτη και να... Δεν είναι όμως έτσι. Κάτι συμβαίνει εκεί πέρα. Εδώ είναι απόδειξη. Γιατί λοιπόν οι πολιτικοί δεν στέλνουν τα παιδιά τους να γίνουν κάτι που να βοηθήσουν την κοινωνία μέσα από το επάγγελμά τους? Τι κάναν την πολιτική? Μήπως είναι κανένα χρυσορυχείο οι πολιτικοί και δεν το έχουν πάρει χαμπάρι? Άκουσα σήμερα τον κύριο Κοντογιαννόπουλο. Νομίζω ότι είναι 82 χρόνων άνθρωπος. Είχε πει ότι θα μπω στην Ηλία. Τελικά λέει, επειδή με τα Τέμπη δημιουργήθηκε αυτή η κατάσταση, δεν θέλω να είμαι. Αποσύρω την υποψηφιότητά μου. Και έκανε πολύ σωστές επισημάνσεις. Είπε ότι όσο υπάρχει αυτό το πολιτικό σύστημα, δεν πρόκειται η Ελλάδα, πρέπει να αλλάξει το πολιτικό σύστημα. Και έδωσε και ιδέες, αυτές που γράφει και ο Σταύρος, γιατί ορισμένοι λέτε όλο διαπιστώσεις, κάνετε και προτάσεις. Ο Σταύρος έχει κάνει ένα βιβλίο που λέει «Δημοκρατία, το πολίτευμα που περιμέναμε». Παίρνει, ξετινάζει το υφιστάμενο σύνταγμα της Ελλάδας και αποδεικνύει ότι δεν είναι δημοκρατικό και έχει γράψει ένα σύνταγμα το οποίο ο καθένας μπορεί να το κρίνει και εκεί κάνει κάποιες προτάσεις. Πώς πρέπει να είναι η δημοκρατία στην Ελλάδα? Διότι αυτό που έχουμε τώρα δεν είναι δημοκρατία. Είναι κομματοκρατία, είναι ολιγαρχία, είναι οικογενειοκρατία, αλλά δημοκρατία δεν είναι. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καλή εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Μέχρι αύριο να είστε όλες και όλοι καλά.